Έκανε λοιπόν μια προσπάθεια η αριστερά και οι σοσιαλιστές να γίνει μια συζήτηση στο Ευρωκοινοβούλιο. Τι είδους συζήτηση για την πατρίδα μας θα ήταν αυτή? Ότι δεν έχουμε καλή κυβέρνηση, ότι δεν έχουμε κράτος δικαίου, ότι δεν έχουμε... ότι είμαστε ένα μπάχαλο, δηλαδή να μην έρχεται κανένας εδώ πέρα, δεν είναι ασφαλής χώρα. Τι είδους συζήτηση θα ήταν? Είχε νομική υφή? Τι είχε αυτό το πράγμα? Κύριε Μελονάκη, δεν θα ήταν καν συζήτηση. Θα ήταν παράλληλοι μονόλογοι, ένα θεατρικό μονόπρακτο από τον καθένα τους, όπως εισηγήθηκε ο κύριος Αρβανίτης, του ΣΥΡΙΖΑ, έτσι ώστε να γίνει μια εκστρατεία λάσπης και δυσφήμισης της Ελλάδας. Το έχουν κάνει ξανά στο παρελθόν, το έχουν κάνει με τους λαθρομετανάστες στην Πύλο, το έχουν κάνει με την δίθεν νεκρή Μαρία στον Εύρο, το έχουν κάνει πάρα πολλές φορές και αυτός ο σκοπός είναι μόνο και πάντοτε ένας: να δυσφημίσουν την Ελλάδα. Και φυσικά αυτό με ό,τι συνεπάγεται. Μπορεί να συνεπάγεται ακόμα και το να περιοριστούν τα κονδύλια στη χώρα μας. Γιατί έτσι λειτουργεί η Ευρώπη. Βέβαια, κατανοώ ότι ένα μεγάλο μέρος του κόσμου ενδεχομένως να μην γνωρίζει, κύριε Μιλονάκη, και εύλογα θα πω εγώ, το πώς λειτουργεί το Ευρωκοινοβούλιο και ποιες είναι οι διαδικασίες. Πάνω σε αυτό λοιπόν πάτησαν όλοι αυτοί, πολιτικοί μου αντίπαλοι, και με χυδαία συκοφαντία προσπάθησαν να μεταφέρουν ένα τεράστιο ψέμα, μια χυδαία συκοφαντία για το πρόσωπό μου, το ότι προσπάθησα ουσιαστικά να εμποδίσω να γίνει συζήτηση. Δεν υπήρχε καμία συζήτηση. Ήταν παράλληλοι μονόλογοι. Με σκοπό, ξαναλέω, να σκυλευτεί η Ελλάδα και να ρεζιλευτεί. Δεν είναι η πατρίδα μας η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Η πατρίδα μας είναι η Ελλάδα. Την χάνει αυτή τη στιγμή να μας κυβερνάει η Νέα Δημοκρατία του κυρίου Μητσοτάκη.